Θα αρχίσω εγώ να μετράω ανάποδα. Εσείς στο χαρτί αυτό θα πρέπει να γράψετε το όνομά σας και το επίθετό σας. Και θα το κάνετε με μια ταινία. Το ένα θα γράψεις μόνο. Ή το όνομα και το πρώτο γράμμα από το επίθετό σας. Αυτό πρέπει να το κάνετε όσο εγώ μετράω ανάποδα. Και όταν τελειώνετε θα φωνάζετε πάμε δυνατά. Μέσα η ζωή, μια μόνο ματιά τρέχει σαν το φως και τρέχουμε κοντά. Φιλιά να βλέπω. Όχι, έγραψες. Όχι. Τελείωνε, γράψες. Τρίτη. Ψηλά τα χαρτιά όσο έχουν τελειώσει. Ψηλά τα χαρτιά. Ωραία, στη θέση σας. Τώρα θα μετρήσω μέχρι το 5 και πρέπει όλοι να μου γράψετε το αγαπημένο σας χρώμα και μόλις τελειώσετε Σκέτο να γράψουμε το χρώμα. μόνο το χρώμα. Μόνο το χρώμα. Πάμε. 4, 3, 2, 1. Άλλο, πάμε. Να περιμένουμε για τους τελευταίους. Έγραψε το αγαπημένο σου χρώμα. Είχαμε πρώτη. Όρθι. Όταν θα αρχίσω την αντίστροφη μέτρηση θα μου γράψετε το αγαπημένο σας φαγητό. Πάμε. 10, 9, 8, 7. Και όλοι θέλω να μου γράψετε τον αγαπημένο σας ήρωα. 10, 9, 8, 7. Μπορείτε να γράψετε αν θέλετε τηλεοπτική σειρά, όχι δεν γράψαν ακόμα. Δυσκολεύονται. Τηλεοπτική σειρά, παραμύθι. Μυθολογία. Δεν λέμε, ο καθένας κάτω. 4, 2, 1. Ωραία. Για να ξεκινήσουμε να διαβάζουμε τώρα τον αγαπημένο μας ήρωα από εδώ. Για πάμε. Πες τον αγαπημένο σου ήρωα αφού σηκωθείς όρθια. Έλα. Πες μου. Μ' αρέσει η Tinkerbell. Η Tinkerbell. Για πες μου εσύ. Tinkerbell. Η Tinkerbell, ναι. Ραπουντσέλ. Μπομποσουκαράκης. Τι αστείο είναι ο Μπομποσουκαράκης. Καπετάνιε, τι αστείο είναι ο Μπομποσουκαράκης. Για πάμε επόμενο. Δεν είναι αυτό ο James Bond. Τι αστείος είναι αυτό. Ο James Bond είναι αστείος. Πλάκα μου κάνω. Ο Μίκη. Ο Μίκη Μάους. Μπράβο, πολύ ωραία. Μίκη. Σκηνακής από τη μυθολογία. Ο Σούπερμαν. Ο Μπάτμαν. Ο Μπάτμαν, δύο Μπάτμαν. Ο παππούς. Ποιος παππούς? Ένας ήρωας του κόσμου. Ο παππούς ένας του Νικελόπουλου. Τον Νικελόπουλο παππούς. Ο ήρωας που είσαι δύναμη της. Παππού παππού θα σταματάω να σου τραγουδώ. Παππού σε έδωσα στον ουρανό. Τι είναι αυτό ο παππούς? Είναι το χώρο. Για πες εσύ. Η Μίνι, εσύ. Μπάτμαν. Εσύ Μπάρμπι. Τι. Μπάρμπι. Πάρα πολύ. Μπάρμπι. Ωραία. Η Μπάρμπι.